Τα Χριστούγεννα είναι μια γιορτή χαράς και αγάπης. Είναι μια περίοδος που αξίζει να την περνάμε με αγαπημένα μας πρόσωπα. Και να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Έτσι γινόμαστε κι εμείς καλύτεροι άνθρωποι. Είναι η ιδανική εποχή για να γεμίσουμε θετική ενέργεια. Να ονειρευτούμε και να θέσουμε στόχους. Να δημιουργήσουμε νέους δεσμούς. Να χαλαρώσουμε αρκετά Και να ζήσουμε αξέναστες στιγμές. Είναι μια μαγική περίοδος για μικρούς και μεγάλους. Μια ευκαιρία αναμνήσεις, συστασιάς, Αγάπης και χαράς. Σας ευχόμαστε κάθε λεπτό της νέας χρονιάς που πλησιάζει να χαρίζει υγεία, τύχη και κάθε ευτυχία. Νέες εμπειρίες και πολλές επιτυχίες. τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά γίνονται θαύματα. Ας είναι το 2025 μια χρονιά που τα όνειρα όλων θα γίνουν πραγματικότητα. Όλοι εμείς, η οικογένεια της Investa Real Estate, σας ευχόμαστε ολόψυχα. Καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά!